Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα διαδικτυακό μας μάθημα. Σήμερα θα μιλήσουμε για τον Simple Present, τον βασικό χρόνο στα αγγλικά για να μιλάμε για το παρόν. Το μάθημά μας θα ξεκινήσει με κάποια βασικά πράγματα για το σχηματισμό του χρόνου αυτού. Θα ξεκινήσουμε με το σχηματισμό της κατάφασης πρώτα. Παίρνουμε το ρήμα μας στο απαρέμφατο. Ας πάρουμε για σαν παράδειγμα το ρήμα παίζω, το play. Πριν να δούμε πώς θα κλείνουμε το ρήμα αυτό στο Simple Present, πρέπει να σκεφτούμε ποιο είναι το υποκείμενο. Ποιος είναι δηλαδή αυτός ο οποίος κάνει την πράξη του ρήματος, δηλαδή ποιος είναι αυτός που παίζει στο συγκεκριμένο μας παράδειγμα. Το υποκείμενο ενός ρήματος μπορεί να είναι καταρχάς μία προσωπική αντωνυμία. Οι προσωπικές αντωνυμίες είναι αυτές που βλέπετε εδώ. Το I που σημαίνει εγώ, το you που σημαίνει εσύ, το he που σημαίνει αυτός, το she που σημαίνει αυτή, το it που σημαίνει αυτό, το we που σημαίνει εμείς, το you που σημαίνει εσείς και το they που σημαίνει αυτοί. Ο σχηματισμός του Simple Present είναι εύκολος γιατί το μόνο που χρειάζεται είναι να πάρουμε το απαρέμφατο του ρήματος, όπως εδώ έχουμε πάρει το play, και να το βάλουμε δίπλα σε κάθε προσωπική αντωνυμία. Έτσι, για παράδειγμα, έχουμε το ίδιο play σε όλα τα πρόσωπα. Αφήσαμε κενό μόνο το τρίτο πρόσωπο, το αυτός, αυτή, αυτό, γιατί εδώ υπάρχει κάποια διαφοροποίηση. Στο τρίτο πρόσωπο του ενικού, μαζί με το απαρέμφατο πρέπει να κάνουμε κάποιες αλλαγές. Τοποθετούμε λοιπόν και εδώ το απαρέμφατο, όμως του προσθέτουμε στο τέλος και ένα S. Και έτσι τελικά δημιουργείται το plays στη θέση του τρίτου ενικού. Έχουμε λοιπόν I play, εγώ παίζω, you play, εσύ παίζεις, he, she, it plays, αυτός, αυτή, αυτό παίζει, we play, εμείς παίζουμε, you play, εσείς παίζετε, they play, αυτοί παίζουν. Υποκείμενο ενός ρήματος μπορεί να είναι όχι μόνο μια προσωπική αντωνυμία όπως αυτές που είδαμε, αλλά και ένα κύριο όνομα. Έτσι, για παράδειγμα, μπορεί να έχουμε ότι ο John είναι αυτός ο οποίος παίζει και η πρότασή μας να γίνει John plays. Δεν χρειαζόμαστε λοιπόν μόνο τις προσωπικές αντωνυμίες, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και κάποιο κύριο όνομα. Μπορούμε επίσης να χρησιμοποιήσουμε και κάποιο ουσιαστικό σαν υποκείμενο. Για παράδειγμα, ένα παιδί μπορεί να παίζει, δηλαδή a child plays. Έτσι λοιπόν, ως υποκείμενο στο Simple Present μπορεί να είναι είτε οι προσωπικές αντωνυμίες, είτε ένα κύριο όνομα, είτε ένα ουσιαστικό. Είπαμε ότι στο τρίτο πρόσωπο ενικού υπάρχει κάποια διαφοροποίηση, διότι πρέπει να προσθέσουμε το S στο απαρέμφατο. Αυτό ισχύει για τα περισσότερα ρήματα. Υπάρχουν όμως και κάποια ρήματα, τα οποία στο τρίτο πρόσωπο του ενικού έχουν κάποιες διαφοροποίησεις. Και αυτά θα δούμε τώρα. Ξεκινάμε με τα ρήματα τα οποία τελειώνουν σε Y και πριν έχουν σύμφωνο. Ένα τέτοιο ρήμα είναι το cry. Τα ρήματα λοιπόν τα οποία τελειώνουν σε Y και πριν έχουν ένα σύμφωνο, όπως συμβαίνει εδώ με το cry, στο τρίτο ενικό χάνουν το Y και στη θέση του παίρνουν I ή S. Έτσι λοιπόν ο simple present του ρήματος cry θα γίνει cry σε όλα τα πρόσωπα ενικού και κριτικού εκτός από το τρίτο, όπου έχουμε cries, το οποίο δημιουργήθηκε διώχνοντας το Y και βάζοντας στη θέση του I ή S. Μόνο για το τρίτο ενικό φυσικά όλα αυτά. Προσοχή όμως ότι πρέπει το ρήμα μας εκτός από το Y να έχει πριν και σύμφωνο. Γιατί αν δεν έχει σύμφωνο και έχει φωνήεν, τότε δεν ισχύει αυτός ο κανόνας και το ρήμα μας σε αυτήν την περίπτωση παίρνει απλά κανονικά ένα S στο τρίτο ενικό. Ένα τέτοιο ρήμα είναι και το enjoy. Βλέπουμε ότι παρότι τελειώνει σε Y, πριν δεν υπάρχει σύμφωνο αλλά φωνήεν, οπότε θα σχηματιστεί κανονικά με ένα απλώς S στο τρίτο ενικό. Μια άλλη περίπτωση μη φυσιολογικού σχηματισμού του τρίτου προσώπου του ενικού είναι τα ρήματα τα οποία τελειώνουν σε ένα από αυτά τα γράμματα S, Z, X, SH ή CH. Τα ρήματα που τελειώνουν σε αυτά τα γράμματα προσθέτουν στο τρίτο ενικό του Simple Present το ES. Ένα τέτοιο ρήμα, για παράδειγμα, είναι το ρήμα miss. Βλέπουμε ότι τελειώνει σε S και θα πάρει ES στο τρίτο ενικό και θα γίνει misses. Ένα άλλο παράδειγμα είναι το ρήμα
push, το οποίο όπως βλέπουμε τελειώνει σε SH, το οποίο θα γίνει με το ES pushes στο τρίτο ενικό και ούτω καθεξής και για τα υπόλοιπα ρήματα που τελειώνουν σε κάποιο από αυτά τα γράμματα. Υπάρχουν όμως και κάποια ρήματα τα οποία είναι εξαιρέσεις και δεν ανήκουν σε κάποιον από τους παραπάνω κανόνες. Με τα πιο γνωστά από αυτά να είναι το ρήμα have, το ρήμα go και το ρήμα do, τα οποία θα μας δώσουν στο τρίτο ενικό has, goes και does αντίστοιχα. Πάμε τώρα να δούμε πώς θα σχηματίσουμε το simple present αν θέλουμε να έχουμε άρνηση. Ξεκινάμε με το υποκείμενο του ρήματός μας, που όπως είπαμε είναι ουσιαστικό ή κύριο όνομα ή μια προσωπική αντωνυμία. Αφού έχουμε βάλει το υποκείμενο, σειρά έχει το απαρέμφατο που χωρίς να το αλλάξουμε πλέον στο τρίτο ενικό, το βάζουμε σε όλα τα πρόσωπα το ίδιο. Τοποθετούμε λοιπόν μετά το υποκείμενο το απαρέμφατο σε όλα τα πρόσωπα το ίδιο χωρίς να γίνει κάποια αλλαγή στο τρίτο ενικό και μπροστά από αυτό το απαρέμφατο τοποθετούμε το βοηθητικό ρήμα, το οποίο είναι το don't για όλα τα πρόσωπα εκτός από το τριτονικό, το οποίο είναι doesn't. Έτσι τελικά η άρνησή μας γίνεται I don't play, εγώ δεν παίζω, you don't play, εσύ δεν παίζεις, he, she, it doesn't play, αυτός, αυτοί, αυτό δεν παίζουν, we don't play, you don't play, they don't play. Σειρά τώρα έχει ο σχηματισμός της ερώτησης. Εδώ ξεκινάμε βάζοντας πρώτα απ' όλα το βοηθητικό ρήμα, το ρήμα do, το οποίο παίρνει πρώτο και το οποίο είναι παντού σε όλα τα πρόσωπα do, εκτός από το τρίτο ενικό που είναι does. Αφού βάλουμε το βοηθητικό ρήμα, σειρά έχει το υποκείμενο, το οποίο όπως είπαμε μπορεί να είναι διαφορετικά πράγματα, είτε ουσιαστικό, είτε κύριο όνομα, είτε μια προσωπική αντωνυμία. Αφού βάλουμε μετά το βοηθητικό ρήμα και το υποκείμενο, σειρά έχει το ρήμα play, το απαρέμφατο δηλαδή, το οποίο και εδώ δεν θα αλλάξει το τρίτο ενικό. Στο τέλος της πρότασης προσθέτουμε και ένα ερωτηματικό. Φτιάξαμε λοιπόν έτσι τις ερωτήσεις μας. Does a child play? Παίζει ένα παιδί. Does John play? Παίζει ο John. Does he play? Αυτός παίζει. Do I play? Εγώ παίζω. Do they play? Αυτοί παίζουν. Και το καθεξής. Ανακεφαλαιώνω λοιπόν πρώτο το βοηθητικό ρήμα που αλλάζει στο τρίτο ενικό ως does, μετά το υποκείμενό μας ένα από αυτά και μετά χωρίς αλλαγή πλέον στο τρίτο το απαρέμφατο σε όλα τα πρόσωπα και δεν ξεχνάμε και το ερωτηματικό στο τέλος της πρότασης. Τελειώσαμε με το σχηματισμό και πάμε τώρα να δούμε το πότε χρησιμοποιούμε τον χρόνο αυτό. Τρεις είναι οι βασικές περιπτώσεις χρήσης του. Η πρώτη περίπτωση είναι για μόνιμες καταστάσεις. Τι θεωρούμε μόνιμη κατάσταση? Κάτι το οποίο συμβαίνει συνέχεια και όχι κατ' επανάληψη. Για παράδειγμα, το ότι η γη γυρίζει γύρω από τον ήλιο είναι μια μόνιμη και συνεχής κατάσταση. Το ότι μου αρέσει κάτι, μου αρέσει να πηγαίνω ας πούμε σινεμά, είναι και αυτό μια μόνιμη κατάσταση, γιατί είναι κάτι το οποίο συνέχεια συμβαίνει. Τέτοιες λοιπόν προτάσεις είναι μόνιμες καταστάσεις και θέλουν simple present. Η γη λοιπόν γυρίζει με simple present γύρω από τον ήλιο. Εμένα μου αρέσει simple present να πηγαίνω στο σινεμά, στις ταινίες. Η δεύτερη περίπτωση που τον χρησιμοποιούμε είναι για επαναλαμβανόμενες πράξεις σε παρελθόν, παρόν και μέλλον. Τέτοιες προτάσεις είναι ότι, για παράδειγμα, κάθε πρωί πλένω τα δόντια μου. Συνέβαινε στο παρελθόν, δεν μας ενδιαφέρει το πότε έχει ξεκινήσει κάπου στο παρελθόν, συμβαίνει τη στιγμή που μιλάμε και υποθέτουμε ότι θα συνεχίσει να συμβαίνει στο μέλλον. Δεν μας ενδιαφέρει αν τελικά δεν θα συμβεί, μας ενδιαφέρει ότι ο μιλητής τη στιγμή που το λέει πιστεύει ότι θα συνεχίσει αυτή η πράξη να επαναλαμβάνεται και στο μέλλον. Πλένω λοιπόν με simple present τα δόντια μου κάθε πρωί, επαναλαμβανόμενη πράξη στο παρελθόν, παρόν και μέλλον, θέλει και εδώ simple present. Η τρίτη βασική περίπτωση χρήσης του simple present είναι για μελλοντικές πράξεις, οι οποίες όμως συμβαίνουν βάσει ενός χρονοδιαγράμματος. Δηλαδή, όταν υπάρχει προγραμματισμένο να συμβεί κάτι συγκεκριμένη μέρα και συγκεκριμένη ώρα στο μέλλον, τότε η πρότασή μας, παρότι θα μιλάει για το μέλλον, θα χρησιμοποιήσει και εδώ τον simple present. Για να δούμε ένα παράδειγμα. Βάσει χρονοδιαγράμματος λοιπόν, το τρένο αύριο στις 6 ώρα θα φύγει.
Γι' αυτό και η πρότασή μας, το τρένο θα φύγει αύριο στις 6, θα χρησιμοποιήσει τον simple present και όχι κάποιον μελλοντικό χρόνο. Ακριβώς επειδή η πράξη είναι προδιαγεγραμμένη με χρονοδιάγραμμα να γίνει στο μέλλον σε συγκεκριμένη μέρα και ώρα. Πράξεις λοιπόν με χρονοδιάγραμμα θέλουν simple present ακόμα και αν είναι για το μέλλον. Το μάθημά μας τελειώνει εδώ. Καλύψαμε τα βασικά στοιχεία που αφορούν τον ενεστώτα της αγγλικής γλώσσας, το simple present, όσο αφορά το σχηματισμό του και τη χρήση του. Σας ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας και ελπίζω να σας βοήθησα να καταλάβετε το φαινόμενο αυτό. Γεια σας.